Στο σημερινό επεισόδιο θα σας δείξω πώς θα φτιάξετε τα πιο νόστιμα και ζουμερά μπιφτέκια στο air fryer. Δεν μπορούσα να μην τη σας δείξω αυτή τη φριτέζα Aeros που με έστειλε Home Vero με ισχύ 2000W 8 λίτρων με διπλό καλάθι για να τη δοκιμάσω. Και όταν λέμε με διπλό καλάθι, που στο ένα μπορείς να βάλεις πατάτες και στο άλλο να έχεις μια άλλη Παρασκευή. Και όλα αυτά με ξεχωριστή θερμοκρασία και χρόνο, συν 8 προγράμματα για να γίνει το φαγητό σου με ένα πάτημα. Έτσι γλιτώνεις χρόνο και οικονομία ρεύματος λόγω του όγκου, συν ότι δεν χρειάζεται καθόλου προθέρμανση. Θα ξεκινήσω πρώτα να φτιάξω το μείγμα για τα μπιφτέκια. Θα χρειαστώ ένα πολυκόφτη και θα ρίξω ένα μέτριο κρεμμύδι, μία κόκκινη πιπεριά φλωρίνη κομμένη, μισό ματσάκι μαϊντανό, μία σκελίδα σκόρδο, ένα κουταλάκι του γλυκού πελτέ ντομάτας και 2 κουταλιές σούπα σε ελαιόλαδο. Και τα χτυπάω πάρα πολύ καλά να γίνουν μια πάστα. Το μείγμα μας είναι έτοιμο και θα το ρίξω σε κιμά μοσχαρίσιο, ο οποίος αποτελείται από 300 γραμμάρια σπάλα και 200 γραμμάρια λάπα, δηλαδή ο κιμάς μας είναι 500 γραμμάρια συνολικά. Και συνεχίζω ρίχνοντας 2 κουταλιές σούπας φρυγανιά ή 40 γραμμάρια, μισό κουταλάκι του γλυκού ρίγανη, μισό κουταλάκι του γλυκού πάμπρικα γλυκιά, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και τέλος φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Θα φορέσω γαντάκι και θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά να ενσωματωθούν όλα τα υλικά. Και ο κιμάς είναι έτοιμος, θα το τυλίξω με μεμβράνη και θα το βάλω στο ψυγείο για περίπου 10 με 15 λεπτά. Όση ώρα περιμένουμε τον κιμά, πάμε να κόψουμε τις πατάτες. Θα χρειαστώ ένα μπολ και θα τις ρίξω μέσα. 2 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο, 1 κουταλιά της σούπας μουστάρδα, μισό κουταλάκι του γλυκού ρίγανη, μισό κουταλάκι του γλυκού πάμπρικα, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά και οι πατάτες μας είναι έτοιμες. Και ο κιμάς είναι έτοιμος. Θα αφαιρέσω τον πρώτο κάδο, να είμαστε έτοιμοι. Θα το βάλω εδώ στην άκρη και σε ένα μπολάκι έχω βάλει ελαιόλαδο, το οποίο θα μας βοηθήσει να μην κολλάει ο κιμάς. Οπότε βουτάω καλά τα χέρια μου και θα μετρήσω περίπου 90 γραμμάρια το κάθε μπιφτέκι. Θα δώσουμε σχήμα από τη σκάρα. Θα πατήσω εδώ πέρα στη σκάρα και τσακ. Το πρώτο μπιφτέκι είναι έτοιμο και πάμε να ετοιμάσουμε και τα άλλα. Εσείς φίλοι μου, μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση στα βίντεο μας, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε να σας δίνουμε ωραίες συνταγούλες και επίσης να μου γράψετε κάτω στα σχόλια από ποιο μέρος μας βλέπετε, έτσι. Μου αρέσει πάρα πολύ να διαβάζω τα σχόλια και να μου λέτε από ποιο μέρος μας βλέπετε. Και το τελευταίο το μπιφτεκάκι. Τέλος, από πάνω με ένα πινελάκι θα λείψω ελαιόλαδο από την πάνω πλευρά στα μπιφτέκια. Θα αφήσω τα μπιφτέκια στην άκρη και πάμε τώρα να συνεχίσουμε με το δεύτερο καλάθι, το οποίο θα ρίξουμε τις πατάτες. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Θα επιλέξω το πρώτο καλάθι που είναι οι πατάτες και θα το βάλουμε 30 λεπτά στους 180 βαθμούς και στο δεύτερο καλάθι θα επιλέξω 180 βαθμούς για περίπου 20 λεπτά. Καλό μας ψήσιμο. Στα 15 λεπτά θα βγάλω το καλάθι, θα ανακατέψω τις πατάτες και θα το ξαναβάλω για τα επόμενα 15 λεπτά. Και τα μπιφτέκια μας είναι έτοιμα. Κοιτάξτε πόσο τέλεια ψημένα είναι, έτσι. Και οι πατάτες είναι έτοιμες. Κοιτάξτε πόσο τραγανές είναι. Και πάμε να τις ρίξουμε μέσα στα μπιφτέκια. Και πάμε να δούμε τώρα τα μπιφτέκια πόσο ζουμερά είναι και αφράτα. Κοιτάξτε εδώ. Δείτε. Πάμε να δοκιμάσουμε τι κάναμε. Λουκούμι. Είναι πάρα πολύ γευστικά να τα φτιάξετε. Και τα μπιφτέκια και οι πατάτες γίνανε εκπληκτικά. Και πριν κλείσω το βίντεο, ένας τυχερός ή τυχερή θα κερδίσει αυτό το υπερτούμπανο air fryer με 2 κάδους και αυτό που πρέπει να κάνετε είναι ένα like και ένα σχόλιο και πολύ σύντομα θα ανακοινωθεί ο νικητής. Αυτό ήταν το βίντεο φίλου μου για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε αυτή η συνταγή, να τη φτιάξετε γιατί απλά τα μπιφτέκια και οι πατάτες είναι εκπληκτικά. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά, γεια σας.